Κάποια πρωινά ξυπνάω με την επιθυμία να ανέβω σε ψηλά κτίρια και να βλέπω τον κόσμο μας, να παρατηρώ την καθημερινότητά μας. Ξημέρωσε και σιγά σιγά η ησυχία της νύχτας φεύγει. Οι άνθρωποι αρχίζουν τη δραστηριότητά τους. Για μια ακόμα μέρα. Ο θόρυβος, η κίνηση στους δρόμους από χιλιάδες αυτοκίνητα και ανθρώπους δημιουργούν ένα τοπίο χάους. Όλοι τρέχουμε να προλάβουμε το χρόνο, να φτάσουμε στην ώρα μας, στις υποχρεώσεις μας. Μια καθημερινή μέρα γεμάτη άγχος, κούραση, προβλήματα, με μικρές στιγμές χαλάρωσης και ευτυχίας, μέχρι να έρθει ξανά η νύχτα. Ένας συνεχόμενος κύκλος ως την επόμενη μέρα, ή μήνα, ή χρόνο, με επιθυμίες ασταμάτητες. Ένα καλό σπίτι, ένα καλό αυτοκίνητο, πολλά χρήματα, καλή δουλειά, μια καλή οικογένεια, ένα ασταμάτητο θέλω που δεν σταματά ποτέ. Από ψηλά βλέπω την καθημερινότητά μας. Αναρωτιέμαι ότι όλο αυτό το όνειρο για μια καλύτερη ζωή, σε λίγα χρόνια από τώρα, παραδείγματος χάρη σε 100 χρόνια, τι θα έχει μείνει? Πού θα είμαστε να απολαύσουμε το καλό αυτοκίνητο που αποκτήσαμε με τόσο κόπο, το καλό σπίτι, το εξοχικό μας, τα αγαπημένα μας πρόσωπα? Πώς θα είναι όλα αυτά όταν εμείς θα έχουμε φύγει? Μάλλον θα έχει ξεκινήσει ένας νέος κύκλος ζωής, χωρίς εμάς και όλους αυτούς που είχαμε δίπλα μας. Κάποιες νέες ψυχές θα αντικαταστήσουν όλους εμάς, όπως και εμείς αντικαταστήσαμε τους προηγούμενους. Πόσοι από όλους αυτούς είχαν όνειρα, επιθυμίες, αγωνίες. Όλοι αυτοί κάποια στιγμή ήταν σαν και εμάς. Ζούσαν στον υλικό μας κόσμο. Αφήσανε πίσω τους τα πάντα. Μια σύντομη στη ζωή, ένας ενδιάμεσος σταθμός. Αφήσανε και τα ωραία αυτοκίνητα και τα μεγάλα σπίτια και όλους αυτούς που αγαπούσανε πίσω τους, να περάσουν στο επόμενο στάδιο της ύπαρξης τους. Μέσα σε αυτούς όλους ίσως έχω κάποιους συμμαθητές, φίλους, συγγενείς που είχαν όνειρα κι αυτοί όπως εμείς, αγωνίες, είχαν την καθημερινότητά τους και καταλήξαν εδώ, στον τελευταίο σταθμό της ύλης, για να συνεχίσουν το ταξί τους σε μια άλλη κατάσταση ύπαρξης. Γιατί διαφορετικά δεν έχει νόημα κανένα η ζωή μας αν δεν υπάρχει μια συνέχεια. Υπάρχουν άνθρωποι που γεννηθήκανε και πεθάναν σε πολύ μικρή ηλικία. Δεν προλάβαν να ζήσουν τίποτα. Αν υπάρχει μόνο μια ζωή, τότε είναι πολύ άδικο αυτό να συμβαίνει. Κάποιοι να ζουν μέχρι τα βαθιά τους γεράματα και κάποιοι άλλοι να φεύγουν πολύ νωρίτερα. Άλλοι να φεύγουν βασανισμένοι σε ένα νοσοκομείο και άλλοι να πεθαίνουν με ένα φυσιολογικό θάνατο. Όλα αυτά υπάρχουν μια αιτία που συμβαίνουν. Διαφορετικά όλα θα ήταν μάταια και τίποτα δεν θα είχε λογική. Αναρωτιέμαι ποιο το νόημα σε όλο αυτό το χρόνο της ύπαρξής μας. Ποιος σκοπός μας? Απλά ήρθαμε να κάνουμε οικογένεια, να αποκτήσουμε σπίτια, αυτοκίνητα, να βρούμε μια καλή δουλειά με πολλά χρήματα, να αγοράζουμε ό,τι θέλουμε, μέχρι να φτάσουμε στο τέλος μας. Εδώ όλα θα μείνουν. Όλες οι επιθυμίες μας, όλες οι αγωνίες μας, τα πράγματά μας, χάσουμε φίλους, γνωστούς, δεν θα μείνει τίποτα γύρω μας. Θα ταξιδέψουμε σε μια άλλη πραγματικότητα. Κάποιοι είχαν οικονομικά μια εύκολη ζωή και κάποιοι πολύ δύσκολη. Αλλά και οι δύο κατηγορίες είχαν τις αγωνίες τους και τα όνειρά τους. Το να πολεμάνε κάθε μέρα, το να επιβιώσουν. Είτε ήταν εύκολα στα οικονομικά τους, είτε δύσκολα. Γιατί και αυτός που είναι εύκολα στα οικονομικά, μάχεται όλη μέρα να τα διατηρήσει. Αντίθετα, με αυτόν που δεν έχει τίποτα, μάχεται κάθε μέρα το να επιβιώσει. Και οι δύο όμως φτάνουν στο ίδιο αποτέλεσμα. Και δεν ξέρω αν αξίζουν όλα αυτά. Και αν ο σκοπός της ζωής μας είναι αυτός, το να γεννηθούμε, να έρθουμε σε έναν κόσμο που θα αγωνιζόμαστε από την πρώτη μέρα που θα ανοίξουμε τα μάτια μας μέχρι τελευταία που θα τα κλείσουμε. Δεν θα υπήρχε λογική αν δεν υπήρχε μια συνέχεια σε όλα αυτά. Όλοι αυτοί ζούσαν όπως εμείς καθημερινά. Φεύγανε για τις δουλειές τους κάθε μέρα με την ελπίδα να γυρίσουν σπίτι τους ξανά. Φεύγουμε από το σπίτι μας κάθε πρωί και δεν ξέρουμε αν θα ξαναγυρίσουμε. Μπορεί να είναι και τελευταία φορά. Τι νόημα υπάρχει σε όλο αυτό?
τελικά μήπως όλα αυτά δεν έχουν και τόσο αξία? Μήπως το νόημα της ύπαρξής μας έχει έναν διαφορετικό σκοπό? Αυτό το ταξίδι της ζωής είναι πολύ σύντομο. Και αν δεν εκμεταλλευτούμε το χρόνο μας κατάλληλα, θα φτάσουμε εδώ χωρίς να έχουμε καταλάβει ακόμα το σκοπό μας. Κάθε ώρα είναι πολύτιμη και πρέπει να την εκμεταλλευόμαστε σωστά. Πρέπει να αφήσουμε τις επιθυμίες μας πίσω, τους εγωισμούς μας. Τα πάντα να τα αφήσουμε, να ελευθερωθούμε από αυτά. Να ελευθερωθούμε από τον ίδιο μας τον εαυτό. Γιατί το σημαντικότερος εχθρός είναι ο εαυτός μας και μετά όλα τα άλλα. Αν μπορούσαμε να τραβήξουμε αυτή την κουρτίνα και βλέπαμε πίσω από όλα αυτά και ανακαλύπταμε έναν άλλο κόσμο, μια διαφορετική κατάσταση από αυτή που έχουμε μάθει να καταλαβαίνουμε, πόσο θα μας βοηθούσε να δούμε τον πραγματικό σκοπό αυτής της σύντομης ζωής μας? Ίσως η πραγματικότητα να μην υπάρχει όπως εμείς την κατανοούμε και να είναι τελείως διαφορετική, που λίγοι να είναι έτοιμοι να τη δεχτούν. Ο κόσμος μας είναι μόνο ένας σύντομος σταθμός που ερχόμαστε ξανά και ξανά μέχρι να ετοιμαστούμε μέσω των καταστάσεων, να φτάσουμε στο επίπεδο που θα μπορούμε να δούμε και να αντιληφθούμε το φως και την πραγματική γνώση της δημιουργίας. Ο υλικός μας κόσμος εμπλέκεται αρμονικά με διαφόρων τύπων δυνάμεων και δραστηριοτήτων που δεν μπορούμε να τα αντιληφθούμε την ύπαρξή τους. Η καθοδηγούμενη λογική μας απορρίπτει κάθε τι διαφορετικό. Έχουμε μάθει να βλέπουμε και να ακούμε και να καταλαβαίνουμε μόνο ό,τι μας δίδαξαν από μικρά παιδιά, χωρίς να αφήνουμε το παραμικρό κενό στην αντίληψή μας να μπει κάτι νέο. Εμείς όλοι πιστεύουμε ότι η ύπαρξή μας ξεκινά με τη γέννηση και σταματά με το θάνατο, χωρίς να μπορούμε να αντιληφθούμε ότι μια τόσο σύντομη ζωή δεν θα έχει κανένα νόημα και καμιά αξία. Είναι ελάχιστοι αυτοί που μπορούν να δεχτούν το φως, αυτοί που έχουν τη δύναμη να βγουν από το σκοτάδι, αυτοί που μπορούν να βαδίσουν το μονοπάτι που θα τους οδηγήσει στην ελευθέρωση από τη δυστυχία τους. Η ευτυχία είναι ένα προνόμιο που θα κερδίσουν οι εκλεκτοί, αυτοί που δεν φοβούνται να κοιτάξουν πίσω από την κουρτίνα της ηλικής ζωής και που είναι αποφασισμένοι να εγκαταλείψουν τα θέλω τους, τις επιθυμίες τους και τον εγωισμό τους. Αυτοί οι λίγοι που είναι ικανοί να παλέψουν με τον ίδιο τους τον εαυτό, να πολεμήσουν σε μια μάχη που θα τους έχουν όλους ενάντια. Η αλλαγή της αντίληψής μας μπορεί να γίνει μόνο με μια μικρή αλλαγή στον τρόπο σκέψης μας, μια αλλαγή στις συχνότητες που εκπέμπει ο εγκέφαλός μας. Όλα έχουν να κάνουν με ενέργειες και συχνότητες. Όποιος το καταλάβει αυτό, θα είναι αυτός που θα ελευθερωθεί από κάθε είδος πόνο, δυστυχία, ασθένεια, θλίψη. Μην βιαστείτε να βγάλετε συμπεράσματα με όλα αυτά που αναφέρω. Απλώς αναρωτηθείτε το σκοπό της ύπαρξής σας και ψάχτε το νόημα σε αυτό τον σύντομο σταθμό της ζωής που ήρθατε.